Ναι, να τους κάνουμε και έτσι κανένα σας. Τους κάνουμε ένα δουλειαράκι, να τους μάθουμε αμέσως. Θέλετε οτιδήποτε είμαστε στη διάθεση. Όχι μόνο τώρα, το ξέρετε. Εντάξει, ελπίζω ότι θα περάσουμε ωραία. Πιστεύω ότι θα περάσουμε. Σε όλα τα σχολεία περάσαμε. Εντάξει, τα δικά μας τα παιδιά είναι λίγο πιο... να μορμωρούν λίγο παραπάνω. Κανείς είχε σήμερα. Εγώ έφτασε κάτι αυτό. Όχι. Εγώ πήγα να διαθέτω θα είναι, μήνυμα θα είναι. Φτάνει στο παράδειγμα. Μα σοβαρό μιλάς. Μπράβο, Μαρία, Λέγω Μπέλα Χαραλάμπου, σχολαστική οπλαστημόνικης. Μαρία Νταριάδο. Γιατί δεν έβαλαν πολίτες. Είμαι και κοινωνική τροχονόμου. Σας πήγα το πρωί. Ναι, αυτό σας μιλήσω, αλλά πρέπει να έρθω βάλω μουσικές και ιστορίες. Αυτό είναι ήρθα. Θέλω να πείτε κάτι. Βασικά να με... Σήμερα το δικά και εντάξει, έχω 7-8, μία μαμάμιση. Εντάξει, και εργοδοτήστε από την σχολική είναι ευκολία αντιλαμβάνομαι.